Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, η συντρόφισσα Αθένια μίλησε εκ μέρους της Ανταρσίας. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω εκ μέρους του ΕΚ και για εξηγήσω τους πολιτικούς λόγους της εκλογικής συνεργασίας μας με την Ανταρσία μετά από πάρα πολύ χρόνο. Αλλά επιτρέψτε μου, γιατί έχω αρκετό καιρό να μιλήσω σαν κομμουνιστής πολιτικά σε αυτή τη χώρα, σε αυτή την πόλη, στο Πολυτικάλο, πρώτα απ' όλα να πω, να εκφράσω τη συγκίνησή μου, γιατί μιλάω σε ένα χώρο που πιο δίπλα είχαν κρεμάσει τα κεφάλια του πρωτοκαπετάνιου Άρη και του Ζαβέλα. Και αν έχει ένα νόημα να κατεβαίνουμε σε μάχες, όχι τόσο τις εκλογικές όσο τις άλλες, για να πάρουν επιτέλους εκδίκηση η χαμένη και προδομένη επανάσταση του 41-49. Μιλάω στο θέμα αυτής της συνάντησης. Θεωρούμε ότι η κρίση του, όπως κορυφώθηκε τον Ιούλιο αυτής της χρονιάς και που κατέληξε στην εξευτελιστική συνθηκολόγηση της ομάδας Τσίπρα μπροστά στο Σόιμπλε και τους άλλους, τους εχθρούς των λαών, είναι αλληλένδετη με μια σύνοδο που πάλι της Ευρωπαϊκής Ένωσης ένα μήνα πριν, τον Ιούνιο, που υποτίθεται είχε να κάνει με το θέμα που ανάπερε στο Αθήνα στην αρχή, των προσφύγων, δηλαδή των θυμάτων της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης και του υπεριαλισμού τόσο της Ευρώπης όσο και της Αμερικής στην Αραβική Ανατολή και στην Μέση Ανατολή και στην Ασία, στην Κεντρική Ασία και στην Αφρική, προκαλώντας όλα αυτά τα πρωτοφανή κύματα προσφύγων, κατεστραμμένων ανθρώπινων υπάρξεων που έρχονται από μια άποψη και σε μια νέμεση και που προσπαθούν να τους αναχαιτήσουν πνίγοντάς τους στο Αιγαίο, στο Ανατολικό Αιγαίο και στη Μεσόγειο, αλλά από μια άποψη δεν θα μπορέσουν να τους αναχαιτήσουν. Και το ζήτημα είναι αν αυτά όλα τα κύματα των πρωταπροσφυγικά ενωθούν με όλα τα θύματα του ίδιου εχθρού πάνω στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ήπειρο και στη δικιά μας χώρα, σε έναν κοινό αγώνα. Από αυτή την άποψη και όχι μονάχα από ανθρωπισμό ή για ανθρώπινα δικαιώματα, ναι, έχουμε υποχρέωση, αν θέλουμε να παλεύουμε για την απελευθέρωση του ανθρώπου από την καταπίεση, την εκμετάλλευση και την ταπείνωση από τον άνθρωπο, να σταθούμε στο πλευρό όλων αυτών. Δεν πέθανε μονάχα το μικρό παιδί ο Αιλάν, πέθανε κάτι από όλους μας, εκεί, στην ακτή του Αιγαίου. Και αυτοί που το πλήξανε είναι οι ίδιοι που πλήγουν ανθρώπους και σε αυτή τη χώρα και στις άλλες χώρες, είναι αυτοί που προκάλεσαν τις χιλιάδες τα χιλιάδες θύματα των τελευταίων 5 μνημονιακών χρόνων ή τις αυτοκτονίες ή τους ξεσκουτωμένους ή τους ανέργους ή μια ολόκληρη νέα γενιά που θέλουν να την καταδικάσουν να μην έχει μέλλον και ζωή μπροστά της, αλλά να τρέχει σε μια ξενιδιά που δεν ξέρει και αυτή που θα βρει από κούμπι. Θεωρούμε ότι η συνθηκολόγηση της τάχα μου πρώτη φορά αριστεράς και η χρεοκοπία του ρεφορμισμού και της ρεφορμιστικής στρατηγικής του ΣΥΡΙΖΑ ιδιαίτερα αποτελεί μια καμπή όχι μονάχα για τα πολιτικά πράγματα αυτής της χώρας ή και της Ευρώπης αν θέλετε συνολικά, αλλά μια έκφραση μιας στροφής γενικότερης στην παγκόσμια ιστορική δομική κρίση του καπιταλισμού που άρχισε μετά τη διάλυση της Lehman Brothers και που τώρα μπαίνει σε ένα νέο στάδιο επιδείνωσης, όπως δείχνει το τσουνάμι που έρχεται από την Ασία με την Κίνα, αναφέρθηκε και πιο πριν, δεν έχουμε χρόνο να μπούμε σε λεπτομέρειες. Και από την άλλη μεριά, ό,τι περιμένουν με την άνοδο των επιδοκίων από την Αμερική, δηλαδή το κρίσιμο της κάνουλας, την Ομοσπονδιακή Κεντρική Τράπεζα, τον έπαπο και από την κρίση στις αναδυόμενες αγορές, τρεις πηγές οικονομικής κακοδαιμονίας που θα ξεσπάσουν σε μια Ευρώπη ήδη βαλτωμένη οικονομικά, κοινωνικά καθημαγμένη, μαζί και στον σπασμένο κρίκο της ευρωπαϊκής αλυσίδας
που είναι η Ελλάδα, στην οποία ζούμε και παλεύουμε, στην οποία πηγαίνουμε τώρα σε μια καινούργια φάση. Οι εκλογές είναι απλώς ένα επεισόδιο μεταβατικό. Και δεν ξέρω τι θα βγάλει. Κανένας που δεν ξέρει. Αλλά είναι γεγονός ότι τα μεγάλα έρχονται μπροστά μας. Και από αυτή την άποψη θα και πρέπει να έχουμε, να ετοιμάσουμε, όπως έλεγε και ο ποιητής Ανδρέας Εμπειρίκος, τις μηχανές του μέλλοντος. Τώρα, εδώ και τώρα, χωρίς καμιά καθυστέρηση. Και να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Πολύ σύντομα. Μας λένε ότι δεν υπήρχε καμιά εναλλακτική, ότι δεν υπάρχει καμιά εναλλακτική και ο Τσίπρας μας φωνάζει ότι πρέπει ή θα δεχτούμε μνημόνιο με ευρώ ή μνημόνιο με δραχμή. Πρώτη μεγάλη απάτη. Ποια εναλλακτική? Είναι το μνημόνιο με ευρώ ή το μνημόνιο με δραχμή? Μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτω από την τυραννία του διεθνούς κεφαλαίου και του κόσμου, στην οποία ζούμε. Στις συνθήκες αυτής της κρίσης που πρόκειται να επιδεινωθεί τα χειρότερα έρχονται. Δεν τα ζήσαμε τα προηγούμενα 5 χρόνια. Ούτε εμείς, ούτε οι Ευρωπαίοι, ούτε οι περιφερειακές χώρες, ούτε οπουδήποτε αλλού. Όπου μας προσπερνάνε από μια άποψη τέτοιου είδους εξελίξεις και πρέπει να τρέξουμε ακόμα παραπέρα. Λέει, υπάρχει ένα άρθρο στις 3 του Σεπτέμβρη, έχω ανακοινωθεί και άλλοι που λέει αυτό, όχι καμία θρησκευτική εφημερίδα, στο Financial Times, στη φωνή του Σίδη Λονδίνου, κάποιου Τόνι Μπράγκα, για τα ελληνικά πράγματα και καταλήγει στο εξής. Υπάρχουν, λέει, 2 εναλλακτικές στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή εν ώψη των εκλογών της 20 του Σεπτέμβρη. Ή να βγει μια κυβέρνηση συνασπισμού με κορμό του ΣΥΡΙΖΑ και σε αυτή την περίπτωση θα βγει μια κυβέρνηση όπου το κυρίαρχο κόμμα, το μεγαλύτερο κορμός, το κόμμα κορμός θα είναι το ίδιο αναξιόπιστο. Θα πρέπει να συνεργαστεί με συνεταίρους που μισεί και δεν χωνεύει για να επιβάλλει ένα πρόγραμμα των ξένων το οποίο και ίδια δεν χωνεύει και τα μέλη του και οι υποδοί του το μισούν. Η άλλη εναλλακτική, σε εισαγωγικά, θα είναι μια κυβέρνηση μνημονιακή με κορμό τη δεξιά. Και μαζί με όλα τα άλλα κόμματα, που λίγο πολύ η δεξιά και αυτά τα κόμματα, κάνανε τη χώρα μπάχαλο, αγγλιστή μες, το μεταφράζω μπάχαλο. Κάνανε τη χώρα μπάχαλο και αποδείξαν την πλήρη ανικανότητά τους να κουμαντάρουν αυτόν τον μπάχαλο. Και καταλήγει σαν συμπέρασμα, αυτή η γνωστή εφημερίδα, ότι ίσως ακούγεται σαν ένας δίσκος που έχετε ξανακούσει με αυτή τη μουσική. Ναι, είναι σαν διέξοδο η Ελλάδα, το φάντασμα του Κρέξιτ, είναι ξανά και η αστάθεια και η αβεβαιότητα θα συνεχιστεί. Και όλα είναι δυνατά. Χτυπάει εμένα δεν μου ισχύει αυτό ότι σαν εναλλακτική. Ο καπιταλισμός και η ιδεολογία του έχουν το χαρακτηριστικό να τα αναποδογυρίζουν όλα, έτσι, να εμφανίζουν όλα ανάποδα. Όλες τις σχέσεις, μάθει και τις σχέσεις ανθρώπων, τις σχέσεις πραγμάτων. Λοιπόν, εδώ αυτό που μας λένε ξεθάβονται στο παλιό θατσερικό δόγμα της Τίνα, there is no alternative, δεν υπάρχει εναλλακτική παρά μονάχα να δεχτούμε τα μνημόνια, τη φρίκη, την παρπαρότητα. Στην πραγματικότητα για τον εαυτό τους μιλάνε και για το σύστημά τους και για τη χρεοκοπία αυτού του συστήματος. Που απειλεί να μας τάψει από τα ερήπια του και μονάχα η έξοδος και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τον καπιταλισμό μπορεί να μας σώσει. Και τίποτα λιγότερο. Αυτό είναι το μήνυμο μας πρόγραμμα, αν θέλετε. Τη δικιά μας σκοπιά που το κάνουμε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε μια κυβέρνηση. Ότι έτσι. Μέσα από αυτές τις εκλογές. Αν δεν μας έχουν και πάλι, μάλλον θα χρησιμοποιήσουν κιόλας. Για να μην πάμε σε άλλες εκλογές που θα τεινάξουν τη χώρα και έρχεται η αξιολόγηση και έρχεται η επιτροπή και έρχεται και ο ένας και ο άλλος. Θα μας κάνουν αυτό που είπε ο Πανούσης και άλλοι και τα νέα και τα ρέστα, την κυβέρνηση του μεγάλου συνασπισμού με η Μαράκη Τσίπρα, αν και δεν ήταν το 2 κομμάτων τους, έστω και να βάλουν αυτούς τους 2, εκεί πέρα πάνω. Και οι φόβοι
Με το ψόφιο Πασόκ αυτό ηρεύει, δεν πας και μπει και αυτή εκεί πέρα μέσα. Το παραπόταμο σου κινδυνεύει αυτή τη στιγμή για άλλου είδους αποκλεισμούς. Αφήστε το καμένο. Είναι τις αηδίες. Να το χαίρονται τον παλιό το σύμμαχό τους. Που επέρεται και εκείνο εκεί που πέτυχε με την κυβέρνησή του με τον ΣΥΡΙΖΑ είναι καλές σχέσεις με τους Αμερικάνους και με το Ισραήλ. Να τους χαίρονται. Ξέρουμε τι σημαίνουν όλα αυτά. Μεγάλο κέρδος. Άχι ξέχασε και ένα άλλο κέρδος. Ο ΣΥΡΙΖΑ όμως το έχασε προς τη Λαϊκή Ενότητα, ενώ τη Ραχήλ Μακρύ, για την οποία παλικάρια σφάζονται στα πόδια της. Ο Λαβαζάρης έδειξε τον Πρωτοπαλή Καρόπουλο, τον Καλίνη, για να βάλει σε θέση εκλόγιμη, στη θέση του τη Ραχή. Αυτή που έχει το copyright για τους ψεκασμένους, ότι προσφέρουν από ψέκασμα. Όλοι. Λοιπόν, έχουν να κάνουν μια κυβέρνηση σαν αυτή που περιγράφει ο Financial Times, είτε η μία είτε την άλλη. Θα είναι από μια άποψη πιο ετερόκλητη και έχει λιγότερη συνοχή, η πιο αδύναμη, η πιο επικίνδυνη κυβέρνηση που γνωρίσαμε από το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Να φαίνεται από την βάθμιση. Για ποιο λόγο? Ακριβώς επειδή είναι τόσο αδύναμη όπως το Financial Times, γι' αυτό, αν δεν έχεις να δώσει ψωμί, θα δώσει τρόπο. Οι κατασταλτικοί μηχανισμοί θα ενταθούν, γι' αυτό πανούσες λέει αυτά. Και γι' αυτό τρίβητα λέει, και γι' αυτό δεν κατεβαίνει καν στις εκλογές. Προαλήφεται για άλλου είδους δουλειές και για άλλο χρόνο δουλειές σε βάρος μας. Και γι' αυτό ξαφνικά έχουν βάλει σε μια κολυμπήθρα και την Χρυσή Αυγή και δεν ξέρω τι κατά θα γίνει και με τη δίκη, συγγνώμη για την έκφραση. Πώς θα το κάνουν και πώς προσπαθούν να το μανιπουλάρουν αυτή τη στιγμή, αλλά κάθε φορά ακούς και εγώ, επειδή είμαι παλιότερης γενιάς εδώ πέρα μέσα, δεν έχω κλείσει βέβαια τηλεόραση για να προκράψω ψυχική μου υγεία, αλλά όταν πάω στη δουλειά πεθερά μου το ανοίγει. Και εκεί ακούγα από πίσω τη φωνή του, λέει Αμάνο περί Παπαδόπουλο στην εκραναστήτη και δεν διαλέγει και η ίδια φωνή του Παπαδόπουλου. Λοιπόν, και ξαφνικά με γραμμάτια τους έχουν κάνει όλους και ρηδέ, αγκαλίτσα πάνω στο μπίτσι. Η εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας μαζί με την εκπρόσωπο της Χρυσής Αυγής, ενώ πριν 1-2 χρόνια πότε ήταν ο Παναγιώταρος πήγε και έκανε αυτά που έκανε, πριν δολοφονήσουν το ΦΥΣΑ. Λοιπόν, ετοιμάζουν τις εφεδρίες τους προς όλες τις πλευρές, ακριβώς όμως επειδή είναι αδύνατοι. Και επειδή ξέρουν ότι σύντροφοι και συντρόφισσες τα πράγματα θα κρυφθούν από εδώ και μπρος. Είμαστε στην αρχή, είναι το προανάκουσμα. Και κανένα δεν μπορεί να γίνει μάντης για το τι θα έρθει. Το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι πρέπει να προετοιμαστούμε. Πρέπει να προετοιμαστούμε. Ανοιχτά, συντροφικά και να δούμε τι άλλο θα γίνει. Από εδώ και μπρος και χωρίς έπαση. Χωρίς να νομίζει ο καθένας ότι είναι ο κάτοχος της απόλυτης αλήθειας. Χωρίς να νομίζουμε ότι τα πράγματα θα πάνε γραμμικά, καλά, καλύτερα, καλότερα μέχρι να γίνει ο σοσιαλισμός. Όλοι θα έχουν σκληρές μέρες. Από τη μεριά μας προειδοποιούμε. Εγώ που συνήθως με κατηγορούν ότι βλέπω μισογεμάτο πάντα το ποτήρι, σας λέω ότι το μόνο που μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή πρώτα απ' όλα είναι να σημάνουμε ένα σήμα συναγερμού για τις μάχες και τη σκληρότητα των μαχών, οι οποίες έρχονται από εδώ και μπρος. Μετά από τις 20, ίσως από το ίδιο βράδυ, ίσως την άλλη μέρα, επ' ευκαιρία μου θύμισε ένας σύντροφος ερχόμενος στον Αθήνα, ότι αν στις 20 είναι εκλογές και 21 θα σχηματιστεί η κυβέρνηση, στις 22 που αν θα ορκιστεί η νέα κυβέρνηση, η ιατρική κοινότητα έχει κηρύξει παγκοσμίως την Παγκόσμια ημέρα για την νόσο του Αλτσχάιμερ. Δηλαδή δεν τα ξεχάσουμε όλα. Να πάθουμε μια γενική άνοια όλοι μας, έτσι κι αλλιώς είμαστε ρούλο το φάκος. Νομίζω ότι ξεχάσαμε την καταστροφή που φέρανε 5 χρόνια τώρα και μου κάνει κέφια και τέτοια χαρούλες ο Κουτσαβάκης με η Μαράκης. Η φόφη, λέει, η καλύτερη πολιτική είναι αυτή του Πασόκ και του Γιωργάκη Παπανδρέου, να πούμε, που η επιστήμη μπροστά του σηκώνει τα χέρια, να πούμε, για τη σοφία του. Λοιπόν, νομίζουν ότι όλοι τα ξεχάσαμε. Ξεχάσαμε τον 1,5 εκατομμύρια ανέργους. Ξεχάσαμε τον πόνο, την οδύνη μιας ολόκληρης κοινωνίας. Από το συνταξιούχο μέχρι το καινούργιο, τον πιο νέο παιδί, που δεν βλέπει τίποτα μπροστά του. Από τον παππού στον εγγονό και στην εγγονή. Τα ξεχάσαμε και θα τους δεχτούμε να συνεργήσουμε για να σώσουν πια αυτοί που κατέστρεψαν τα πάντα με τους άλλους που μας είπαν θα μας φέρουν την ελπίδα και προδώσαν την ελπίδα που τους έδωσε ο λαός. Ας μην πω, κοιτάξτε, μου λέει ο άλλος γιατί θεωρείς προδότες όλους τους ιδίους, όχι. Η Βάρκιζα ήταν προδοσία, δεν λέω ότι η Βάρκιζα αυτό έτσι, για να μην έτσι. Η Βάρκιζα ήταν προδοσία, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι οι ελασίτες που προδόθηκαν ήταν προδότες. Εντάξει,
δεν σημαίνει ότι η ΣΥΡΙΖΑ ή ο απλός λαός που τους υποστήριξε είναι προδότης. Αλλά αυτό το μνημόνιο είναι προδοσία. Και ας πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και όχι να μην στεναχωρήσουμε τον ένα, να μην στεναχωρήσουμε τον άλλο. Διότι είναι συναισθηματικά και υποκειμενικά. Δεν είναι καθόλου τέτοια αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, και για αυτόν τον λόγο την άκρη στον αέρα. Η μορφή που πήρε η κίνηση προς τα αριστερά του κόσμου το καιρό των μνημονίων και ιδιαίτερα το 12 και πέρα, που προσπάθησε να εκφραστεί ή να προχωρήσει μέσα από αυτή τη ρεφορμιστική μορφή, αυτή η φόρμα την άφησε στον αέρα, έτσι. Και ακόμα τα κομμάτια πέφτουν, δεν έχουν τελειώσει. Έχουμε τεράστιες εμείς διακομνίες με τη λαϊκή ενότητα, αλλά ένα παραδεχόμαστε ότι τους πάσαμε τα αριστερά, ενώ δεν είπαν όχι στο μνημόνιο. Και όσοι άλλοι, η νεολαία ΣΥΡΙΖΑ και όλοι οι άλλοι που φεύγουν, όχι στο μνημόνιο. Δεν είπαν ναι στο μνημόνιο και θέλουν παραπέρα μνημόνιο, από τα αριστερά φύγουν. Αλλά από εκεί και πέρα είναι άλλο το και αγωνιωδώς ψάχνουν έτσι εναλλακτικές πολύ. Δεν μιλάω τα επιτελεία. Ψάχνουν. Το τι βρίσκουν ή τα λάθη κάνουν όλοι όταν ψάχνουν τα μελάθη, έτσι. Αλλά σίγουρα αν σου πασάρουν μία από τα ίδια, λίγο καλοπισμένα, δεν θα μας οδηγήσει πολύ μακριά. Ο ίδιος ο Τσίπρας μας ζητάει μια δεύτερη ευκαιρία. Σαν το Μακαρίτο Κουτσόβεργα προσπαθεί να ξυπνήσει από τη δεξιά αντανακλαστικά και λέει που θα έρθουν αυτοί και θα γίνει. Η σχέση είναι μέσα στο παλιό και είναι δεξιά και το Πασόκ και το νέο. Και το νέο. Τον ρούφηξε όλο το παλιό. Και κάθε μέρα συμπεριφέρεται σαν παρά την ώρα της ηλικίας του σαν γέρος πολιτικάρης. Και χαριετίζεται με όλους αυτούς, με ένα κόσμο σάπιο, τον αστικό πολιτικό κόσμο. Είναι συγκριτικό. Ποιο νέο, ποιο νέο, μας κοροϊδεύουν. Το πράγμα δεν είναι τις πολιτικές ανοησίες, μας θεωρούν και πολιτικά ηλίθιους. Ένα ολόκληρο λαό. Λέει δεύτερη ευκαιρία, ποια δεύτερη ευκαιρία. Η πρώτη ευκαιρία χάθηκε λόγω απειρίας, αριστεχνισμού, λαθών τακτικής ή καλών προθέσεων, ότι δεν είναι ηθική και περιμένω και εγώ ο Ρέλτσι και ο λαό να του βοηθήσει και ο Κοσμονησία, αλλά δεν έγινε. Αιδίες, δεν είναι λάθος, τακτική ήταν, αυτά είναι άλλο πράγμα. Η στρατηγική ήταν λάθος. Εξ αρχής, όταν έχεις ένα ανοιχτό ταξικό πόλεμο και από την τρόικα εξωτερικού και από την τρόικα εσωτερικού και πας υψώνοντας τη λευκή σημαία της παράδοσης, γιατί είναι η σημαία του ταξικού συμβασμού, του έντιμου αμοιβαία υποφελούς συμβιβασμού. Όταν δίνεις εγγυήσεις για τη συνέχεια του αστικού κράτους, δικά τους λόγια, όταν δίνεις εγγυήσεις στην πράξη, ήδη πριν εκλεγούν κυβέρνηση, είχαν συμφωνήσει να βάλουν το καμένο απάνω. Ήδη τα είχαν βρει με το ΣΕΠ. Ήδη με κομμάτια της άπλας τάξης βλέπαν σε μια εναλλακτική λύση να κουμαντάρουν μια κατάσταση που δεν κουμαντάρεται. Ήδη είναι γιατί βάλανε τον Πάκη, τέλος πάντων τον γνωστό για την παράδεισή του όταν ο φασίστας Κασιδιάνης μπουγέλωνε του Δούρου και πλάγωνε στις μπουνιές την Κανέλη, αυτός τον βάλαν πρόεδρο. Τον Υπουργό Εσωτερικών στην εξέλιξη του Δεκέμβρη. Τον βάλαν πρόεδρο και να ήταν έτσι και έγινε υπερδραστήριο στον καιρό που πήγαινε υπογραφή το τρίτο μνημόνιο, παρέα με το Στουρνάρα που είχε έτσι κι αλλιώς προηγηθεί ο διορισμός του στη θέση κλειδί της Τράπεζας Ελλάδας. Αυτά δεν ήταν εγγυήσεις. Κάναμε την ειρήνη με το ελληνικό κεφάλαιο πρώτα απ' όλα εδώ πέρα μέσα και με τους πολιτικούς του εκπροσώπους που κάνουν ειρήνη με τον Σόιμπλε, με την Μέρκελ και με όλα αυτά τα καθήκια, συγγνώμη για την έκφραση, στις Βρυξέλλες και όπου αλλού πήγατε. Την πολιτική της ταξικής συνεργασίας αυτό χρεοκόπησε. Είναι η ταξική συνεργασία που βλέπανε το μεγάλο, το βουλό, το ευρώ και η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα και μέσα εκεί και ιστορίες και δεν πήραμε. Ο λαός έλεγε πολλά. Και το όχι αυτό ήταν μεγάλη νίκη. Έρχεται όχι στα δεινά που περνάμε, σε αυτή την κόλαση που ονομάζουμε λιτότητα. Τι μου το ζαλίζει. Και λέει, μα δεν μου έδωσε το ένα και το άλλο. Ο λαός είπε τέρμα, κάτω από τις χειρότερες συνθήκες. Με κλειστές τράπεζες λέχθηκαν πιο πριν και όλα αυτά. Είπε όχι και το ίδιο βράδυ το πούλησε. Το ίδιο βράδυ. Ακόμα και ο Βαρβάκης τα γράφει εκεί πέρα. Έτσι πήγε εκεί, ο κόσμος χόρευε στο Σύνταγμα και στις πλατείες και πήγε πάνω πολύ κάτι μούτρα μέχρι κάτω. Γιατί νομίζανε ότι θα πήγαινε ίσα ίσα ή τον λίγο το πιο πάνω ή έστω το όχι λίγο παραπάνω και από τι φταίω. Ο λαός και οι ιστορίες να μην φακωθούμε και θα τα δίνει. Αλλά αυτό του χάλασε όλα τα. Και το ίδιο βράδυ φώναξε τους ηττημένους σε συνέδριο, πώς το λέγανε αυτή, σύνοδο των αρχηγών υπό τον Πάκη, ας πούμε. Για να πάει έπειτα να τα δώσει όλα και να ξεφτελιστεί και ο ίδιος και η Πάνας με αυτό που έκανε. Λοιπόν, εκεί είναι το ρήγμα που έχει γίνει. Και αυτό το τίναξε στον αέρα. Πιστεύω ότι
άλλαξε. Το πιστεύω πολύ, ξέρετε όλοι πιστεύω. Το πολιτικό σκηνικό της χώρας δεν το είναι. Ο καθένας το καταλαβαίνει. Εδώ χρειάζεται η βαθιστόχαστη μαρξιστική ανάλυση να το καταλάβει. Όλοι καταλαβαίνουν, έχουν αλλάξει τα πράγματα. Ποια δεύτερη ευκαιρία. Η πρώτη ήταν το μόνο του χαρτί και το έκαψε. Και δεν θα δεχτούμε να ΣΥΡΙΖΑ δεύτερης ευκαιρίας. Για να παραλλάξω και να μην πω τα ίδια του Κουτσούκου. Γιατί τι θα πει να συνεπεί ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ταυτίζω όλους εκείνους που πάνε στη λαϊκή ενότητα με το πολύ στενό, περιορισμένο πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα που λέει αντιμνημονιακό, δημοκρατικό, πατριωτικό μέτωπο. Έγινε το εξής, γίνεται το εξής. Σε αυτό το ηλίθιο συμφωνώ απόλυτα. Και εντελώς βαρετό, λεγόμενο debate στο χθεσινό, ομολογώ την αμαρτία μου, το λέω, πήγαινε εγώ στην κουζίνα πιο κάτι, αυτό είναι ένα παιδί πιο πίσω. Λέει, έλεγε, έχεις τη μια, αλλά ξέρει ένα πράγμα. Είμαι φόβο, όχι την Σοφία, αλλά την μπαμπάτσι σου. Εκείνο που είπε είναι αυτό που δείχνει, ξέρω, η συμφωνία που κάνουν συμφωνία, 220 βουλευτές που ψηφίσανε, δείχνει ότι το μνημόνιο δεν ισχύει. Λέω, είσαστε μνημονιακοί, είστε στον τύπο. Απ' την άλλη μεριά, πήγε στο Λαφασάνι. Ήταν τελείως άσχημη η παρουσία του. Να πει, η βασική αντίφαση στις επόμενες εκλογές είναι μνημόνιο και μνημόνιο. Συγγνώμη, σίγουρα το να πει στο πρώτο ότι δεν υπάρχει μνημόνιο, αντιμνημόνιο και σε αφήσουμε αντιμνημονιακά είναι να κάνουμε ειρήνη το μνημόνιο. Εμείς θέλουμε κάτι να τα ασκήσουμε πραγματικά ο λαός μόλις μπορεί να τα κάνει και το τρίτο μνημόνιο και όλα τα μνημόνια. Δεν είναι ότι είμαστε αντιμνημονιακοί μέχρι τέλος. Πώς λέμε, με πάθος και φανατισμό για αυτό το θέμα. Κανένα συμβιβασμό στο θέμα των μνημονίων και όπου είναι ανώτερος που πιστεύει στα αντισταθμιστικά. Ότι στις ασπιρινούλες που θα σου θεραπεύουν το καρκίνο. Δεν γίνεται. Αυτό το μιλάω σαν γιατρός. Και σαν γνώσεις. Αλλά από την άλλη μεριά δεν μπορείς να πεις ότι περιορίζεται το θέμα αυτό απλά έξω από τάξεις, έξω από συγκρούσεις υπερόδρων, έξω από το ιστορικό περίγυρο, η σύγκρουση για πώς παλεύει τα μνημόνια και τους μνημονιακούς, παλιούς και νέους, το καπιταλισμό, το σύστημα, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από όλα αυτά τα πράγματα. Είναι έτσι. Και απλώς είμαστε αντιμνημονιακοί, πατριώτες, δημοκράτες. Εκεί χωράνε πολύ. Ό,τι θέλετε μπορεί να χωρέσει, αλλά αυτά τα λέγεται και οι άλλοι. Γιατί δεν έχουν πάνω από το καθένα σαν αντιμνημονιακό δημοκράτη πατριώτη. Ή τη Ραχήλ Ματρή, δεν ξέρω από την Τσάκρη, ή κάτι όλα, κάτι φοβερά νούμερα που κατεβάσανε. Το Μητρόπουλο. Ζήτησαν να ψηφιστεί και ο Κουκουέτα. Δεν έχασε την έδρα. Λοιπόν, έχασα το μυαλό του πρώτα απ' όλα, αφού έφαγε πολλά λεπτά από αρνητές. Φυσικά δεν είναι μόνο η αντίφαση μνημόνιο και μνημόνιο. Φυσικά είναι ένα σύστημα που πάει να μας θίξει όλους την επόμενη περίοδο παραπάνω. Λοιπόν, καθώς τα πράγματα οξύνονται, η πόλωση θα ενταθεί, η κοινωνική πρώτα απ' όλα πόλωση, η ταξική. Έξω το όχι το όχι. Ήταν ταξικότητα. 80% όχι το πέραμα, 80% ναι και φυσά. Λοιπόν, τι ψάχνει κανένας. Όλα σε αυτό το θέμα. Οι πιο εργατικές ηλικίες, λαϊκές ηλικίες, οι πιο φτωχοί άνθρωποι ψηφίσαν αυτό. Όχι. Εγώ ξέρω και δεξιούς που ψήφισαν όχι, έτσι, γιατί μου έλεγε μια νοσοκόμα. Μου έλεγε, παιδί μου, ο άντρας μου είναι 3 χρόνια άνεργος, πήγα να ψηφιστώ, δεν θα βρήκε κανένα δουλειά, και εγώ παίρνω 500 μάρκα να πούμε το μήνα και αν τα παίρνω. Γιατί ο γνωστός τελευταία εβδομάδα δεν τους αδώσαμε και λένε αν δεν ψηφίσετε ναι τη Δευτέρα, έκλεισε το μαγαζί. Λοιπόν, σε αυτή την ταξικότητα δεν μπορεί να τα βρεθείς τώρα. Εκεί κάνεις ένα υπερταξικό all together, να πούμε όλοι μαζί τι χαρά, τι ωραία, είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Μνημονιακή, πατριωτική και δημοκρατική. Μία από τα ίδια την πατήσαμε, το ξέρουμε αυτό. Δώσαμε σαν λαός και σαν υποστηρικτές του ΣΥΡΙΖΑ. Σε αυτό το πράγμα απέτυχε. Παναλαμβάνω, δεν σημαίνει ότι πρέπει να κλείσουμε την πόρτα και του διαλόγου και της κοινής ταξικής δράσης στο επίπεδο της κοινωνικής πάλης και στους δρόμους και συντρόφισσες που επέλεξαν σε αυτή τη στιγμή να στηρίξουν το τέλειο. Αλλά από την άλλη μεριά πρέπει να πάρεις χαμπάρι επίσης ότι όλο το σκηνικό στον χώρο των πολιτικών οργανώσεων της εργατικής τάξης, δηλαδή από το βλέμμα αριστερά, αλλάζει. Δεν είναι το ίδιο. Σχήματα είτε μονοκομματικά είτε με τοπικά που σχηματίστηκαν
περνάνε μια μετάβαση, να το πω έτσι, αυτή την ώρα. Σχηματίζονται ρήγματα και γκρεμίζονται τύχοι. Υπάρχουν φυγόκεντες τάσεις, υπάρχουν κεντρομόνες. Η απόλυξη έστω χρή που βλέπετε και εδώ. Η δικιά μας άποψη είναι ότι η προετοιμασία για τη μάχη απαιτεί πρώτα απ' όλα μια επανασυσπήρηση των δυνάμεων της επαναστατικής αριστεράς πέρα και ξέχωρα, χωρίς να σβήνουμε και χωρίς λύθη αμνησία, τις διαφορές ιδεολογικές, πολιτικές, ιστορικές αναφορές που είχαμε στο μέχρι τώρα. Αλλά πρέπει ξανά με τη ταξικότητα διαχωριστική γραμμή. Από αυτήν την άποψη αποφασίσαμε. Ναι, να κάνουμε, αλλού δεν καταλαβαίνουμε μόνοι μας. Είμαστε σε συνεργασία με εκείνες τις δυνάμεις της εργασίας που αρνήθηκαν να απορροφηθούν, να ενσωματωθούν σε μια προοπτική αντιμνημονιακού, δημοκρατικού, πατριωτικού μετώπου πάνω από τάξεις και ιστορίες. Με την υπόσχεση ότι ίσως αλλάξει νομισματική πολιτική στο θέμα της δράχμης. Γιατί σε ένα τελευταίο κείμενο το είδατε που υπογράφει την πολιτεία στερητέρη για τον λαϊκό. Τον Ταβανέλος από την ΔΕΑ, το κοινό δίκτυο, μαζί με, που είναι μέσα στην ΛΑΕ, μαζί με τον Βεζονσενό του ΕΜΠΑ της Γαλλίας και έναν του Ποδέμος ευρωβουλευτή από την Ισπανία, που μου ψήφισε την έδωση λατρών χθες, το 2024, και όπου στο σημείο αυτό του περιβόητου του ευρώ και τα λοιπά, λέει θα κάνουμε αυτές τις αλλαγές. Αν είναι εφικτό μες στο ευρώ, αν δεν είναι, τι αν είναι και δεν είναι. Μια θεωρία περί τραπεζών και τι θα κάνουμε με τις μετοχές της τράπεζας και να βρίσκουμε και ψηλά, έτσι. Και να με συγχωρείτε, δεν έχει καμία σχέση με ματσισμό, με σοσιαλισμό, με κομμουνισμό, με οτιδήποτε άλλο. Το πράγμα, ή έστω και με ένα συνεπή σοσιαλισμό. Τι πρόβλημα είναι αυτό. Λοιπόν, όχι μια πέντε. Χρειάζεται μια ανεξάρτητη ταξική και επαναστατική φωνή ή αν θέλετε και μια πολυφωνία. Μια και αναφέρω έναν αγαπημένο μου συγγραφέα, τον Φραντς Κάφκα. Είπε η αλήθεια βρίσκεται στην φοροδία, ποτέ στη μονοδία. Εντάξει, παρόλο που ήταν πιο μοναχικός άνθρωπος. Λοιπόν, αλλά επ' ευκαιρία ήταν σοσιαλιστής και δεν δεν μπορείς αυτή τη στιγμή απλώς να κάτσουμε το όνομα κάποιας επαναστατικής αποκλειστικότητας, να βλέπεις έναν καθρέφτη για να λες καθρέφτη καθρεφτάκι μου ποιος είναι πιο ωραίο. Ας το κουτσούμπα να το λέω, ότι ο κουτσούμπας είναι ο πιο ωραίος. Αλλά εμείς δεν το λέμε. Υπάρχουν δυνάμεις που απελευθερώνονται από παλιού, που ψάχνουν, που θέλουν να αγωνιστούν, που θέλουν να παλέψουν για αυτό που έρχεται. Αυτό δεν το έχω δει σε προηγούμενες περιπτώσεις. Δεν είναι όπως έχω γνωρίσει, γιατί γεννήθηκα στο κουτσούμπα. Έχω γνωρίσει τι ήταν το 68, έχω γνωρίσει από τους γονιούς τι ήταν η Βάρκιζα και όλα τα άλλα. Γνωρίζω από πολιτεύσεις που σε αποστρατεύουν, πώς το λένε. Κάτι θα το στρατευτούν. Αλλά μου κάνει εντύπωση, έστω στο λίγο χρονικό διάστημα, 1,5 μήνας, πόσοι περισσότεροι από αυτούς ψάχνουν, ρωτάνε, συζητάνε, θέλουν να παλέψουν, τι μπορώ να κάνω, τι να γίνει, τι θα πεις. Φυσικά ο καθένας θέλει να στρατολογήσει με τις δυνάμεις, όταν εμείς δεν κρυβόμαστε από το δαχτυλό μας και δεν έχουμε καμιά ούτε ντροπή, αλλά ούτε έμφαση πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά πολύ περισσότερο. Δεν είναι να μαζέψουμε φασούλι το φασούλι ο καθένας. Μπορούμε να ανοίξουμε ένα άλλο, εναλλακτικό δρόμο. Την μόνη πραγματική εναλλακτική λύση. Και η μόνη εναλλακτική λύση είναι να σπάσουμε τις αλυσίδες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Δουνουτού και του κεφάλαιου. Για να ανοίξει ο δρόμος και να προχωρήσει εκείνο το ταξίδι. Το οποίο άρχισε το 1917 με την Πρωτογενή Επανάσταση, μπορεί να τελειώσει μονάχα με ένα πανανθρώπινο ελευθερία απόφαση.